Οι Γερμανοί εξακολουθούν να δείχνουν τα highlight του match. Από τη μια πλευρά είναι καλό αυτό για να μην εκτεθούμε ως λαός. Την άλλη είναι κακό γιατί χάνουν την ουσία οι Γερμανοί. Αυτό είναι τώρα το σκηνικό. Πριν από την έναρξη του αγώνα η Ελληνική Ομοσπονδία ζήτησε από τους φιλάθλους να δείξουν αυτοσυγκράτηση. Κοιτάξτε εδώ τις καταστροφές, συλλήψεις. Φοβάμαι ότι θα επιβληθεί στην Ελληνική Ομοσπονδία βαρύ πρόστιμο. Ας μην ξεχνάμε το ρεκόρ της ντροπής, το 41% των ποινών ύψους 26 εκατομμυρίων δραχμών που επιβλήθηκαν φέτος από τη FIFA σε συλλογικό επίπεδο, επιβλήθηκαν σε ελληνικές ομάδες, σε 9 ελληνικές ομάδες. Είχαμε κέρματα στην Καλθρού, είχαμε σπασμένα καθίσματα κάθε μέρα. Κοιτάξτε εδώ. Θα θέλαμε να τελειώσουμε, όχι και χειροπέδες, μάλιστα, αυτό είναι το χειρότερο. Θα θέλαμε να τελειώσουμε με ευχάριστες σκηνές, αν όχι με πανηγύρια των Ελλήνων παικτών για την πρόκρισή του στο τελικό, τουλάχιστον με σκηνές αθλητικής παιδείας και όχι με αυτά που συμβαίνουν τώρα. Δεν ξέρω βέβαια αν οι Έλληνες φίλαθλοι προκλήθηκαν κιόλας ή το λάθος που επισήμανε προηγουμένως ο Γιάννης ο Καραλής των Γερμανών διοργανωτών που τους τοποθέτησαν τους Έλληνες και τους Γερμανούς κοντά. Νομίζω ότι δεν ωφελεί σε τίποτα να βλέπουμε αυτές τις σκηνές. Στο σημείο αυτό λοιπόν ολοκληρώνεται η απευθείας μετάδοσή μας από το Olympia Halle